Κυρία Κομινάκα, καλημέρα σας. Καλημέρα κύριε Διονυσόπουλε και στους ακροατές σας. Άλιστα καλά. Ένας πόλεμος, να ξεκινήσουμε και από το δικό σας το σχόλιο μέσα στο ΚΚΕ. Έχει πάρει ξεκάθαρη θέση, κυρία Κομινάκα. Ένας πόλεμος που συνεχίζεται με πολλούς θανάτους, χιλιάδες θανάτους αμάχων και από την μια πλευρά και από την άλλη, βεβαίως από την πλευρά των Παλαιστινίων λόγω της επέμβασης στη Γάζα των επιχειρήσεων του Ισραηλινού στρατού, είναι πολύ περισσότερα τα θύματα σε μια περιοχή που επηρεάζει και εμάς, δίπλα μας είναι. Φυσικά επηρεάζει και εμάς, μιλάμε καταρχάς για ένα έγκλημα διαρκείας. Διότι αυτό που πραγματικά σήμερα με αποτροπιασμό βλέπει όλος, και επιτρέψτε μου, δεν έχει πάρει μόνο το ΚΚΕ ξεκάθαρη θέση, έχει πάρει και ο ελληνικός λαός θέση υπέρ του Παλαιστινιακού λαού, ο οποίος πραγματικά ξεκληρίζεται με τον πιο αποτρόπαιο και δύο τρόπο και αυτές τις μέρες, αλλά μιλάμε για ένα έγκλημα που κρατάει πολλές δεκαετίες. Γιατί σήμερα πραγματικά δεν μπορεί κανείς να σιωπά τη στιγμή που κάθε μία ώρα 6 παιδιά χάνουν τη ζωή τους στη Γάζα. Μιλάμε για μια πραγματική γενοκτονία, ένα ξεκλείδισμα ολόκληρου λαού, αλλά μιλάμε για ένα έγκλημα που έχει διάρκεια, διότι μιλάμε για ένα λαό που εδώ και χρόνια βρίσκεται σε κατοχή, βιώνει τους εκτοπισμούς, τις δολοφονίες, τις επιθέσεις από ένα κράτος τρομοκράτη, το κράτος δολοφόνο του Ισραήλ, και σήμερα πραγματικά η ελληνική κυβέρνηση είναι βαθύτατα εκτεθειμένη, γιατί όχι μόνο δεν κάνει το αυτονόητο να υπερασπιστεί το δικαίωμα του Παλαιστινιακού λαού να είναι ελεύθερος και να έχει το δικαίωμά του σε μικρατική οντότητα κλπ, αλλά παίρνει στέκεται στο πλευρό στην πραγματικότητα του κράτους δολοφόνου του Ισραήλ, εμπλέκοντας με πολύ επικίνδυνο τρόπο και τη χώρα μας σε αυτό το πόλεμο. Από την άλλη πλευρά, κύριε Παπινάκα, η οργάνωση Χαμάς, η τρομοκρατική οργάνωση Χαμάς ήταν αυτή που ξεκίνησε πρώτη τον κύκλο του αίματος. Να μην το ξεχνάμε αυτό. Βεβαίως από την άλλη πλευρά δεν δικαιολογείται κανένας να χτυπάει κατά δικαίων και αδίκων. Ωστόσο, ούτε και θέλω να βάλουμε τα θύματα σε μια ζυγαριά και να μετρήσουμε το αίμα του ενός και το αίμα του άλλου. Αλλά δεν θα πρέπει να ξεχνάμε και πώς ξεκίνησε αυτή η διαδικασία. Είναι πολύ κοντόφθαλμο να λέει κάποιος ότι ο πόλεμος ξεκίνησε στις 7 του Οκτώβρη με την... Ξεκίνησε η αιματοχυσία, αν θέλετε, κυρία Κομινάκα. Όταν πραγματικά λίγες μέρες πριν από αυτή την επίθεση, τέλος πάντων, που χαρακτηρίστηκε ως ξεκίνημα του πολέμου, μιλούσαμε πάλι για εκατόντες νεκρών ακόμα και στην Δυτική Όχθη από τις επιθέσεις των Ισραηλινών, που δεν έχουν σταματήσει ποτέ. Άρα δεν μπορεί να μιλάμε για ένα λαό που πραγματικά επί δεκαετίες βασανίζεται, βιώνει τους επικισμούς και το καθεστώς apartheid, δεν μπορεί ξαφνικά να ανακαλύπτουν όλοι τις ακρότητες ενός πολέμου και να υιοθετούν, αν θέλετε, όπως έκανε με τον πιο προκλητικό και ξετσίποτο τρόπο η ελληνική κυβέρνηση, που αρνήθηκε ακόμα, απήχε ακόμα και από την ψηφοφορία αυτών των ψηφισμάτων, το ΙΕ, που μιλάει για κατάπαυση του πυρός στη Γάζα. Ακόμα και αυτό δεν τόλμησε να κάνει η ελληνική κυβέρνηση, δείχνοντας ότι έχει πάρει ξεκάθαρη θέση με την πλευρά των υπεραλιστικών δυνάμεων του Ισραήλ, πληρώνοντας, αν θέλετε, και τις υπονατοικές τις υποχρεώσεις. Όμως δεν μπορεί σήμερα να υιοθετούνται αυτά τα παράδεκτα προσχήματα που χρησιμοποιεί το Ισραήλ για να αιματοκυλεί αυτό το λαό, για να δικαιολογηθεί αυτό το έγκλημα που γίνεται σε βάρος του λαού της Παλαιστίνης. Και αυτό νομίζω ότι και ο ίδιος ο ελληνικός λαός δεν το έχει υιοθετήσει, και γι' αυτό όλα τα συλλαλητήρια που γίνονται αυτές τις μέρες και στην Αθήνα αλλά και σε δεκάδες άλλες πόλεις της χώρας είναι μαζικότητα, συγκινητικά, και υπερασπίζονται αυτό το δικαίωμα του Παλαιστινιακού λαού στην ελεύθερη και αξιοπρεπή διαβίωση, στο δικαίωμά του να έχει το κράτος που έχει αναγνωριστεί, αν θέλετε, και από τις ίδιες
Θα έχουμε συλλαλητήρια, κύριε Κομινέκα, για την πλευρά του ΚΚΕ για θέματα που αφορούν την εσωτερική επικαιρότητα, έτσι, γιατί μας πιέζει ο χρόνος. Και το λέω αυτό διότι υπάρχουν σημαντικά νομοσχέδια που συζητούνται. Ξεκίνησε και μια συζήτηση για την διεύρυνση της φορολογικής βάσης για τους ελεύθερους επαγγελματίες. Υπάρχει ένα κύμα ακρίβειας και ανασφάλειας, θα έλεγα, ταυτόχρονα σε μια μεγάλη μερίδα του πληθυσμού. Φυσικά, και εμείς λέμε, αν θέλει, ότι είναι και ο ίδιος ένοχος, το αστικό κράτος που μπλέκει τον ελληνικό λαό σε αυτές τις επικίνδυνες πολεμικές εξελίξεις με ανυπολόγιστο κόστος, το ίδιο αστικό κράτος με επιθετικότητα έρχεται σήμερα να εξαπολύσει μια φοροεπιδρομή και πάλι στα γνωστά και μόνιμα υποζύγια που είναι οι ελεύθεροι επαγγελματίες, το αποσχολούν, όπως βέβαια είναι και οι μισθωτοί και οι συνταξιούχοι. Γιατί πραγματικά αποτελεί πρόκληση, αν όχι ανέκδοτο, να μιλάει η κυβέρνηση για φορολογική δικαιοσύνη, την ώρα και στο όνομα αυτής της φορολογικής δικαιοσύνης να προσπαθεί να δικαιολογήσει μια νέα βάρβαρη επίθεση σε βάρος των αυτοαπασχολούμενων και ελεύθερων επαγγελματιών, οι οποίοι, να θυμίσουμε, ότι εδώ και μια δεκαετία, με ευθύνη όλων των κυβερνήσεων και πάλι σε αυτό το όνομα, το γνωστό όνομα της φοροδιαφυγής, φορολογούνται από το πρώτο ευρώ, πληρώνουν κεφαλικό φόρο 650 ευρώ το τέλος επιτιδεύματος του περιβόητο που θα ερχόταν να καταργήσει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, και σήμερα ούτε αυτό όχι μόνο δεν το κάνει, αλλά διευρύνει στην πραγματικότητα τη φορολογική βάση και τα φορολογικά βάρη για αυτούς τους επαγγελματίες που σήμερα στηβάζονται στις γραμμές, στις ουρές των οφειλών στις τράπεζες, στις εφορίες, είναι αντιμέτωποι με τους πληστηριασμούς, και απέναντι σε αυτά βέβαια η κυβέρνηση έρχεται να τους κυνηγήσει με ακόμα πιο επιθετικό τρόπο. Άχι. Την ώρα. Κύριε Κομινέκα, μια τελευταία κουβέντα, γιατί πρέπει να πάμε σε δελτίο ειδήσεων. Ναι, ναι, την ώρα που πραγματικά το αν είναι ή όχι δίκαια τα φορολογικά βάρη, το αποδεικνύει ο κρατικός προϋπολογισμός που για ακόμα μια φορά φορτώνει το 95% των φορολογικών εισόδων στις πλάτες των επαγγελματιών και των μισθωτών, και μόλις 5% φορολογούνται οι μεγάλοι επιχειρηματικοί κολοσσοί, την ώρα που βέβαια απολαμβάνουν άλλου είδους προκλητικές φοροαπαλλαγές που δεν ενοχλούν καθόλου την κυβέρνηση, οι εφοπλιστές, οι αναβαλλόμενοι φόροι των τραπεζών και πάει λέγοντας. Γι' αυτό λοιπόν και οι επαγγελματίες ήδη έχουν, η Ομοσπονδία Βιοτεχνικών Σωματείων της Αθήνας έχει προκηρύξει για τις 8 του Νοέμβρη κινητοποίηση. Εκεί εμείς καλούμε συλλογικά τους επαγγελματίες μέσα από τον οργανωμένο συλλογικό τους αγώνα να βάλουν φρένο στα αντιλαϊκά σχέδια της κυβέρνησης και να την καταδικάσουν, δυναμώνοντας πραγματικά την πάλη τους και ενισχύοντας ακόμα περισσότερο τη συμπόρευσή τους με το ΚΚΕ, μια τάση, αν θέλετε, που έχει καταγραφεί το τελευταίο διάστημα και στις τελευταίες εκλογές. Κύριε Κομινέκα, σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Καλημέρα. Καλή συνέχεια.